το άλογο και το ελάφι. Τον παλιό καιρό, όταν το άλογο και το ελάφι τριγύριζαν ελεύθερα στο δάσος, τσακώθηκαν μεταξύ τους. Τότε το άλογο πήγε στον κυνηγό και του ζήτησε να πάρει το μέρος του. «Σύμφωνοι», είπε ο κυνηγός. «Μα αν θέλεις να σε βοηθήσω, πρέπει να μ' αφήσεις να σου βάλω αυτό το σίδερο στο στόμα και αυτή τη σέλα στη ράχη σου». Το άλογο δέχτηκε πρόθυμα και σε λίγο ο κυνηγός του πέρασε το χαλινό στο στόμα του και του έβαλε τη σέλα. Ύστερα ο κυνηγός πήδησε στη ράχη του και σε λίγο οι δυο τους έκαναν το ελάφι να το βάλει στα πόδια. Στον γυρισμό το άλογο είπε στον κυνηγό: «Τώρα δεν χρειάζομαι πια τη βοήθειά σου. Κατέβα λοιπόν από τη ράχη μου και βγάλε μου το χαλινάρι και τη σέλα». «Μη βιάζεσαι, αλογάκι μου», αποκρίθηκε ο άνθρωπος. «Εγώ καλά κάθομαι στη ράχη σου. Με το χαλινάρι στο στόμα σου και τα σπιρούνια μου στα πλευρά σου, δεν σ' αφήνω πια. Δεν το κατάλαβες πως από σήμερα έγινε σκλάβος του ανθρώπου». Επιμήθειον. Μην πουλάς τη λευτεριά σου για να εκδικηθείς.